αξιότιμοι εκπρόσωποι του Ελληνικού Κοινοβουλίου, αξιότιμοι σύνεδροι, αξιότιμοι Ελληνίδες και Έλληνες, κυρίως αξιότιμοι Θρακιώτες που σήμερα ταξιδέψατε και από τους 3 νομούς της Θράκης για να είστε σήμερα εδώ, αξιότιμοι Θρακιώτες και χριστιανοί και μουσουλμάνοι, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ θερμά τη Θρακική Εστία Θεσσαλονίκης, ιδιαίτερα τον κύριο Βενιαμίν Καρακοστάνογλου, για την πρόσκληση, την τιμητική, για να παραβρεθώ σε αυτό το συνέδριο σήμερα. Η χαρά μου είναι διπλή, αφενός γιατί σήμερα σε αυτό το συνέδριο για πρώτη φορά ταυτόχρονα βρίσκονται 2 κομματικοί σύλλογοι από τη Θράκη μας. Ο Πανελλήνιος Σύλλογος Κομμάτων, τον εκπροσωπεί ο κύριος Ιμάμ Αχμέτ, και ο Πολιτιστικός Σύλλογος Κομμάκων Ξάνθης, που τον εκπροσωπεί η πρόεδρος του Εμουνέ Μπουρτζή. Πάνω απ' όλα, η χαρά μου όμως είναι διπλή, γιατί σήμερα βρίσκονται εδώ ως φοιτητές πλέον κάποιοι από τους μαθητές που είχα στο Δέριο και είναι διπλή χαρά να τους βλέπω εδώ ανάμεσά μας. Μέσα στο πλαίσιο της προβολής που είδατε, θα εξετάσουμε τη μειωνοτική εκπαίδευση, όπως τη βιώνουμε ως δάσκαλοι στα μειωνοτικά σχολεία και των 3 νομών της Ελληνικής Θράκης. Η ιστορία της θρησκευτικής μειονότητας της Θράκης αρχίζει ουσιαστικά στις 24 Ιουλίου του 1923 με την υπογραφή της Συνθήκης της Λοζάνης και τον καθορισμό των ελληνοτουρκικών συνόρων κατά μήκος του ποταμού Εύρου. Η Συνθήκη της Λοζάνης μέχρι και σήμερα εξακολουθεί να καθορίζει τις υποχρεώσεις της ελληνικής πολιτείας έναντι της μουσουλμανικής μειονότητας της ελληνικής Θράκης, καθώς και του τουρκικού κράτους έναντι της εν Τουρκία συρρικνωμένης πλέον ελληνικής μειονότητας, η οποία εν αντιθέσει με την εδώ μουσουλμανική, εκεί είναι εθνική. Η εν λόγω συνθήκη όρισε την υποχρεωτική ανταλλαγή πληθυσμών με εξαίρεση πρώτον τον αμιγώς ελληνικό πληθυσμό των νήσων Ήμβρου και Τενέδου, για τον οποίο και όρισε καθεστώς αυτοδιοίκησης, το οποίο δεν τηρήθηκε ποτέ, δεύτερον των Ελλήνων της Κωνσταντινουπόλεως και τρίτον των μουσουλμάνων της Θράκης, ανεξαρτήτως προελεύσεως. Στην πρώτη, μετά τη συνθήκη, πληθυσμιακή απογραφή της μουσουλμανικής μειονότητας στην ελληνική Θράκη, που διενεργήθηκε στις 30 Μαρτίου του 1924 από την τότε διασυμμαχική αγγλογαλλική προσωρινή κυβέρνηση της περιφέρειας, ο μουσουλμανικός πληθυσμός ανερχόταν σε 86.793 κατοίκους. Έκτοτε, η αύξηση του μουσουλμανικού πληθυσμού στη Θράκη υπήρξε αλματώδης. Τις ημέρες της υπογραφής της συνθήκης, οι Έλληνες που παρέμειναν σε τουρκικό έδαφος ανεξαρτήτως υπηκότητας ξεπερνούσαν τις 280.000. Μόλις 10 χρόνια αργότερα, ο πληθυσμός ελαττώθηκε κατά το ίμιση. Σήμερα, από όλον αυτόν τον πληθυσμό, έχουν απομείνει στη Τουρκία από 280.000 Έλληνες 2.500. Αντιθέτως, ο σημερινός πληθυσμός της μουσουλμανικής μειονότητας στην ελληνική Θράκη ανέρχεται από 86.000 σε 140.000 μουσουλμάνους. Το γεγονός αυτό της ραγδαίας αύξησής της υποδηλώνει και το κλίμα της ελευθερίας στο οποίο ζει. Παρ' όλα αυτά, η Τουρκία από το 1951 προσπαθεί να αντιστρέψει την αλήθεια και να παραπληροφορήσει την διεθνή κοινή γνώμη, γυρίζοντας την πλάτη στην ίδια την πραγματικότητα, η οποία αποδεικνύει με τον πιο σαφή τρόπο την εντυπωσιακή αύξηση του μουσουλμανικού πληθυσμού, την καταχώρηση των πολιτικών και ατομικών δικαιωμάτων, την προστασία της θρησκευτικής λατρείας, την απόλυτη ελευθεροτυπία και γενικώς την εφαρμογή όλων των κυρίων αρχών που ισχύουν στις δυτικές δημοκρατικές αρχές. Εδώ οφείλω να σημειώσω τα εξής. Αν κάποιος δύσπιστος πιστεύει πως η περιγραφή μου για τη μειονοτική πραγματικότητα δεν είναι ακριβής, τότε από την εμπειρία και τα βιώματα που απέκτησα τα τελευταία χρόνια, ζώντας 12 μήνες το χρόνο από το 2004 έως το 2010 στο ορεινό πομακικό χωριό του Μεγάλου Βερίου Εύρου, αλλά και πλέον ως μόνιμος κάτοικος Κομοτηνής,
και γενικότερα ως πολίτης της Θράκης, θα σημειώσω ότι οι μουσουλμάνοι έχουν το δικαίωμα να διεκδικούν όλων των ειδών της επιδοτήσεις της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Είναι ελεύθεροι να ντύνονται όπως υπαγορεύει η Ισλαμική θρησκεία τους. Έχουν μεγαλόπρεπα τζαμί και πολλές φορές χωρίς την απαιτούμενη οικοδομική άδεια, με πανύψηλους μιναρέδες, από όπου 5 φορές την ημέρα ο ημάμις καλεί για προσευχή τους πιστούς από μεγάφωνα, τη στιγμή που στο σύνολο της ελληνικής επικράτειας απαγορεύεται στις Ορθόδοξες Εκκλησίες κάθε Κυριακή πρωί να χρησιμοποιούμε μεγάφωνα για τη μετάδοση της Θείας Λειτουργίας. Επίσης, αυτή τη στιγμή στην ελληνική Θράκη υπάρχουν 3 αναγνωρισμένες μουφτίες που στηρίζονται οικονομικά από το ελληνικό κράτος, οι οποίες έχουν και δικαστικές αρμοδιότητες, καθώς στην ελληνική μας Θράκη ισχύει για τους μουσουλμάνους ο Ισλαμικός νόμος της Σαρίας για το οικογενειακό και κληρονομικό δίκαιο εν αντιθέσει με την Τουρκία. Ταυτόχρονα όμως, με την ανοχή του ελληνικού κράτους και κυρίως των εισαγγελικών αρχών, δρούν ανεξέλεγκτα στην ελληνική μας Θράκη ως εγκάθεροι του Γενικού Προξενείου Κομοτηνής 2 παράνομοι μουφτίδες. Τους είδατε και στο βίντεο πριν που προβάλαμε, ο Αχμέτ Μετέ στην Ξάνθη και ο Ιμπραήμ Σερίφ στην Κομοτηνή, οι οποίοι, όπως είδατε και στο βίντεο που προβλήθηκε, διεκδικούν ανοιχτά την ανεξαρτητοποίηση της ελληνικής Θράκης, φωτογραφιζόμενοι σε εκδηλώσεις αλυτρωτικών τουρκόφρονων συλλόγων, τόσο στην Ευρώπη και στην Τουρκία, όσο και στην ίδια τη Θράκη, με τη σημαία της αποκαλούμενης ανεξάρτητης δημοκρατίας της Δυτικής Θράκης και το χειρότερο, διορίζουν σε κάθε ελληνικό μουσουλμανικό χωριό της Θράκης μας παράνομους ημάμιδες που εκτουρκίζουν μέσα στον ιερό χώρο των τζαμί τα μικρά Ελληνόπουλα της μειονότητας, παραδίδοντας καθημερινά τα λεγόμενα μαθήματα Κορανίου, Κουράν Κουρσού, στα οποία φροντίζουν όμως να διδάσκουν τον εθνικό ύμνο της Τουρκίας και ανθελληνικά ποίηματα μίσους όπως το Σεβίωρον Γιουζέλ Τέρκιας, αγαπώ γλυκιά μου Τουρκία. Αυτό το γνωρίζω από τους μαθητές μου που έχω στο Δέρειο, οι οποίοι μου φέραν τα βιβλία και έβλεπα τι διδάσκονται στα Κουράν Κουρσού. Άλλοτε πάλι, οι ψευτοημάμιδες του τουρκικού προξενείου Κομοτηνής, με την πρόφαση της διοργάνωσης θρησκευτικών εορτών για παιδιά, όπως τα Χάτεμ, συγκεντρώνουν στην πατρίδα μας χιλιάδες Τούρκους από τη γείτονα χώρα, για να ακούσουν τα Ελληνόπουλα της μειονότητας να απαγγέλουν ποίηματα μίσους για τους Γιαούριδες και την Ελλάδα, όπως μας αποκαλούν. Χαρακτηριστική είναι η περίπτωση στην οποία ήμουν αυτόπτης μάρτυρης στο Μεγάλο Δέγιο του Εύρου στις 19 Μαΐου του 2006. Την ημέρα εκείνη, η μέρα μνήμης της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού, διοργανώθηκε στο χώρο του σχολείου Χάτεμ για τα παιδιά, φορώντας ινδικές ενδυμασίες, έφεραν όμως στα μπράτσα τους τη μορφή του Μουσταφά Κεμάλ, με την ανοχή πάντα του Ελληνικού Υπουργείου Παιδείας, το οποίο είχε παραχωρήσει το χώρο για να γίνει τελετή μέσα στο ελληνικό μειονοτικό σχολείο. Τέλος, τα τελευταία χρόνια, το τουρκικό προξενείο έχει ιδρύσει παράνομα τουρκικά νηπιαγωγεία στην ελληνική Θράκη, πάντα με την ανοχή της ελληνικής πολιτείας και τη μη παρέμβαση της αρμόδιας εισαγγελίας, καθώς η φοιτηση στα νηπιαγωγεία της Ελλάδος είναι υποχρεωτική για την εγγραφή στην πρώτη δημοτικού βάσει του νόμου 3687 του 2008. Κατά αυτόν τον τρόπο, μεθοδεύουν τον εκτουρκισμό των μουσουλμανοπαίδων ήδη από την τρυφερή ηλικία του νηπιαγωγείου. Οφείλουμε να τονίσουμε δε ότι οι μουσουλμάνοι της Θράκης απολαμβάνουν ειδικά προνόμια έναντι των υπολείπων χριστιανών πολιτών, καθώς το ελληνικό κράτος τους εξασφαλίζει δια νόμου ποσοστώσεις για την εισαγωγή τους στα ΑΕΗ και στις εξετάσεις του ΑΣΕΠ στο δημόσιο. Τα παιδιά τους φοιτούν σε ειδικά δίγλωσσα μειονοτικά σχολεία, στα οποία από το 1999 εφαρμόζεται το πρόγραμμα εκπαίδευσης μουσουλμανοπαίδων από τις κυρίες Φραγκουδάκη και Δραγώνα. Το εν λόγω πρόγραμμα έχει μέχρι και σήμερα χρηματοδοτηθεί με αρκετά εκατομμύρια ευρώ από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επίσης, οι μουσουλμάνοι της Θράκης έχουν εδώ και χρόνια τίτλους για κάθε περιουσία που τους ανήκει. Δεν ξέρω αν το ίδιο συμβαίνει για τους Έλληνες Κωνσταντινουπόλεως. Έχουν δικαίωμα απλοφορίας ως κυνηγοί, δικαίωμα έκδοσης διπλώματος αυτοκινήτου, παροχή επιδομάτων στις μητέρες, επιδοτούμενα σεμινάρια εκμάθησης ελληνικής γλώσσας, δικαίωμα εκλέγην και εκλέγεστε, δικαίωμα εισαγωγής στις στρατιωτικές σχολές και γενικά
παρόλο που το τουρκικό προξενείο Κομοτηνής τους παρουσιάζει ως θύματα της ελληνικής πολιτείας, είναι φανερό από όλα τα παραπάνω πως η μουσουλμανική μειονότητα της Θράκης απολαμβάνει όλα ανεξαιρέτως τα προνόμια και την ισονομία που απολαμβάνουν και οι υπόλοιποι Έλληνες πολίτες. Μάλιστα, όπως είδατε, σε κάποιες περιπτώσεις πολλά περισσότερα. Άτοκα δάνειες ως ευπαθείς κοινωνικές ομάδες, ειδικές ποσοστώσεις κτλ. Όσον αφορά το κομμάτι της ελευθεροτυπίας και της ελεύθερης έκφρασης του λόγου και της σκέψης, δικαίωμα που έχουν κατοχυρώσει οι μουσουλμάνοι της Θράκης, καθώς εκδίδουν 4 μεγάλες σε κυκλοφορία μειονοτικές εφημερίδες. Τη Ζαγάλισσα, η οποία είναι η μόνη υπομακόφωνη και ελληνόφωνη, την Γκιουντέμ, οι υπόλοιπες που θα σας διαβάσουν είναι τουρκόφωνες, Γκιουντέμ, Μπιρλίκ, Μιλέτ, τα περιοδικά Αζιλίνκτσα, Ροντόμπουλους Γκαρί, Μπαντί Τράκια, Τρακιανή Σεσί, Σέτσεκ και άλλα. Ενώ διατηρούν και τουρκόφωνους ραδιοφωνικούς σταθμούς στην ελληνική μας Θράκη. Παράδειγμα, Τσινάρ FM και Radio City. Θα αναφέρω επίσης τη χαρακτηριστική περίπτωση του μουσουλμάνου δημοσιογράφου Ντεντέ Απτουλαχίν. Σε δημόσιο χώρο αποκάλυψε τους Έλληνες χριστιανούς γιαούριδες, αλλά και προδότες όσους μουσουλμάνους ψηφίζουν χριστιανούς. Στα γεγονότα δε που συνέβησαν στο σχολείο, στο οποίο υπηρετούσα στο Μεγάλο Δέριο Εύρου, δημοσίευσε στο διαδίκτυο άρθρο σχετικά με μένα, που αφενός αποκαλούσε το μειονοτικό σχολείο του Δερίου τουρκικό και αφετέρου προέβαλε ως βασικό λόγο απομάκρυσής μου από το σχολείο το γεγονός ότι κάθε πρωί οι μαθητές μου έφευγαν από το σπίτι τους με τουρκική συνείδηση και το μεσημέρι επέστρεφαν με ελληνική εξαιτίας των μαθημάτων που έκαναν στα μικρά παιδιά. Αυτό παράδειγμα της ασίδωτης χρήσης της ελευθερίας λόγου και τύπου που απολαμβάνει η μειονότητα είναι η πρόσφατη περίπτωση των συκοφαντικών άρθρων που έγραψαν οι 3 μειονοτικές εφημερίδες της Θράκης, Γκιουντέμ, Μπιρλίκ και Μιλέτ, πως δήθεν ανάγκασαν τους μειονοτικούς μαθητές μου να ζωγραφίσουν τον Αλλάχ και γι' αυτό καλούσαν έμεσα όλους τους μουσουλμάνους να με συνετήσουν παραδειγματικά με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Παρόλο λοιπόν που αποδεικνύεται περίτρανα η προάσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων της μουσουλμανικής μειονότητας της ελληνικής Θράκης από την Ελλάδα, εντούτοις κάποια μερίδα της μειονότητας, οι γνωστοί άγνωστοι, κάνοντας κατάχρηση της ελευθερίας που τους παρέχει η ελληνική πολιτεία, επιδιώκει τον εκτουρκισμό των μουσουλμάνων της ελληνικής Θράκης. Ο τρόπος απλός και ίδιος εδώ και χρόνια. Το τουρκικό προξενείο Κομοτηνής καταπατά τα δικαιώματα των Πομάκων και των Ρωμά, οι οποίοι εξαναγκάζονται να φοιτούν σε μειονοτικά σχολεία στα οποία εκτουρκίζονται. Και αυτό συμβαίνει επειδή το ίδιο το ελληνικό κράτος έχει λιάνει το έδαφος από το παρελθόν. Χαρακτηριστικό είναι το διάταγμα του 1954 από τον τότε διοικητή της Θράκης, συνταγματάρχη Φεσόπουλο, ο οποίος, για λόγους που επέβαλε ο νατοϊκός σχεδιασμός στην περιοχή, διέταξε επί ποινή τη μετονομασία της μειονότητας σε τουρκική και την αλλαγή των επιγραφών των σχολείων από μειονοτικά σε τουρκικά. Επέβαλε μάλιστα και την τουρκική γλώσσα, ιδρύοντας παράλληλα 75 τουρκικά σχολεία. Η κατάσταση αυτή εδραιώθηκε το 1968 με το χουντικό ελληνοτουρκικό μορφωτικό πρωτόκολλο, το οποίο ισχύει απόλυτα μέχρι και σήμερα και στο οποίο ορίζονται ως μητρική γλώσσα διδασκαλίας μέσα στα μειονοτικά σχολεία μόνο η τουρκική γλώσσα, γεγονός που συνετέλεσε στη σταδιακή γλωσσική, πνευματική και πολιτιστική γενοκτονία των Ελλήνων Πομάκων και Ρωμά. Τι ηρωνικό όμως, κανένα πολυτεχνείο, κανένα αριστερό κόμμα μέχρι και σήμερα, ούτε καν η κυρία Δραγώνα που φημίζεται για τη δημοκρατική σκέψη της, ως υπεύθυνη του ελληνόγλωσσου προγράμματος μουσουλμανοπαίδων, δεν έχει διαμαρτυρηθεί για τη μέχρι και σήμερα ύπαρξη και εφαρμογή ενός χουντικού πρωτοκόλλου που καθορίζει την παιδεία της μουσουλμανικής μειονότητας της Θράκης. Οι Πομάκοι λοιπόν δεν μπορούν να μελετήσουν στη γλώσσα τους, δεν έχουν άμεση πρόσβαση σε δημόσια ελληνόφωνα σχολεία και δεν τολμούν να αναβιώσουν ήθη και έθιμα των προγόνων τους. Όποιος Πομάκος ή Ρωμά
τολμήσει δημόσια να αυτοπροσδιοριστεί, θα ζήσει απίστευτο κοινωνικό και οικονομικό αποκλεισμό από το τουρκικό προξενείο Κομοτηνής και τα φερέφωνά του. Το τραγικότερο όμως όλων είναι πως η ίδια η Ελλάδα, με την ανοχή και γενικότερα την αδιαφορία που δείχνει, επιτρέπει τον εκτουρκισμό των Πομάκων και το Ρωμά της ελληνικής Θράκης. Καθημερινά, μέχρι και σήμερα, αυτή την ώρα που μιλάμε, όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις ανέχονται τις συνεχείς παρεμβάσεις του τουρκικού προξενείου στις ορεινές κυρίως περιοχές, όπου ζουν οι Πομάκοι. Με συνέπεια, μέχρι και σήμερα, αρκετοί από τους επίσημους φορείς των πομακικών κοινοτήτων να αναγκάζονται να δηλώνουν Τούρκοι, υπό το κράτος ανοιχτών απειλών από το προξενείο. Χαρακτηριστική περίπτωση απειλών Πομάκων είναι και η ακόλουθη. Την αναφέρω πρώτη φορά δημόσια σε συνέδριο και έχω φέρει για πρώτη φορά και το αποδεικτικό στοιχείο. Πομάκοι γονείς μαθήτριάς μου στο Μεγάλο Δέριο, όταν τόλμησαν να αποφασίσουν να στείλουν το παιδί τους μαζί με εμένα σε εκδρομή και εκδήλωση για τους Πομάκους στην Αθήνα, δάσκαλος του τουρκόγλωσσου προγράμματος του Μεγάλου Δερίου και εγκάθετος του τουρκικού προξενείου, τους απείλησε ανοιχτά. Σας διαβάζω την καταγγελία που έκαναν στο αστυνομικό τμήμα της περιοχής. Έχουν τα στοιχεία πάνω, για ευνόητους λόγους δεν τα διαβάζω. Σας διαβάζω το κείμενο. Στις 29 Φεβρουαρίου 2008, τα παιδιά του σχολείου του Μεγάλου Δερίου θα έπαιρναν μέρος σε μία εκδρομή με τη δασκάλα Χαρά Νικοπούλου. Τότε ο μουσουλμάνος δάσκαλος, αναφέρει το όνομα, απείλησε εμένα και τον άντρα μου πως αν στείλω την κόρη μου, λέει το όνομα, στην Αθήνα με την κυρία Χαρά, δεν θα μας αφήσουν να μπούμε στο τζαμί και στο ντεκέ της Ρούσας, όπου είναι υπεύθυνος. Και το κυριότερο, δεν θα μας θάψουν όταν πεθάνουμε. Ο άντρας μου και εγώ πανικοβληθήκαμε. Και ενώ θέλαμε να στείλουμε την κόρη μας στην Αθήνα με την κυρία Χαρά, από φόβο μη δεν μας θάψουν, κάναμε πίσω. Κατακαίρω τα παραπάνω και παρακαλώ για τις απαραίτητες ενέργειες. Βέβαια το 2010, όταν έφυγα από το Μεγάλο Δέριο, ο κύριος ο συγκεκριμένος ήταν ακόμη στο Μεγάλο Δέριο και δίδασκε μέχρι και πέρυσι. Μέσα σε ένα τέτοιο λοιπόν κοινωνικό κλίμα, αναλύοντας περαιτέρω την εκπαίδευση της μουσουλμανικής μειονότητας, σημειώνουμε τα εξής. Το 1923 λειτουργούσαν στην ελληνική Θράκη 86 μουσουλμανικά δημοτικά σχολεία, στα οποία διδασκόταν μόνο το Κοράνι στα αραβικά. 70 χρόνια μετά, από 86, τα μειονοτικά δημοτικά έγιναν 232 και ταυτοχρόνως δημιουργήθηκαν 5 γυμνάσια, 2 λύκεια και 2 ιεροσπουδαστήρια. Το πρόγραμμα σπουδών στα μειονοτικά δημοτικά είναι χωρισμένο σε 2 μέρη, στο τουρκόγλωσσο και στο ελληνόγλωσσο. Στο τουρκόγλωσσο ανήκουν τα μαθήματα. Προσέξτε τι διδάσκονται τα ελληνόπουλα της Θράκης στην τουρκική γλώσσα. Τουρκικά, μαθηματικά, φυσική, θρησκευτικά, εικαστικά, μουσική και γυμναστική. Ενώ στο ελληνόγλωσσο, ελληνικά, ιστορία, γεωγραφία, αγωγή πολίτη, μελέτη περιβάλλοντος. Τα παραπάνω μαθήματα του ελληνόγλωσσου προγράμματος διεξάγονται από ειδικά βιβλία. Βιβλία του προγράμματος εκπαίδευσης μουσουλμανοπαίδων Φραγκουδάκη Δραγώνα, το οποίο κάθε άλλο παρά καλλιεργεί την ελληνική συνείδηση στα παιδιά της μειονότητας. Χαρακτηριστικός είναι ο χάρτης που δίνεται στους μαθητές με τους 3 μόνο νομούς της Θράκης σε χρώμα πράσινο και τους άλλους ελληνικούς νομούς, αλλά και τις γειτονικές χώρες, Βουλγαρία και Τουρκία, σε χρώμα κίτρινο, σαν να είναι η Θράκη κάτι αυτόνομο. Με βάση το ορολόγιο πρόγραμμα των σχολείων αυτών, 61 ώρες ανήκουν στο τουρκόγλωσσο πρόγραμμα και μόλις 56 στο ελληνόγλωσσο. Στις μεγάλες σχολικές μονάδες οι ώρες είναι 92 για το τουρκόγλωσσο και 85 αντιστοίχως για το ελληνόγλωσσο. Στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση έχουμε ένα μειονοτικό γυμνάσιο λύκειο στην Ξάνθη και ένα στην Κομοτηνή. Στην Ξάνθη, οι καθηγητές που διδάσκουν είναι 18 συμβασιούχοι μειονοτικοί εκπαιδευτικοί απόφοιτοι πανεπιστημίων της Τουρκίας και μόλις 14 ελληνόφωνοι δημόσιοι λειτουργοί. Ως προς το ορολόγιο πρόγραμμα του γυμνασίου έχουμε 133 ώρες στο τουρκόγλωσσο και μόλις 82 στο ελληνόγλωσσο πρόγραμμα. Αντιστοίχως, το μειονοτικό λύκειο Κομοτηνής, το οποίο, προσέξτε, έχει το όνομα του Προέδρου της Τουρκικής Δημοκρατίας του 52, Τζελάλ Μπαγιάρ,
διδάσκουν 19 Τούρκοι καθηγητές από την Τουρκία, ονομάζονται μετακλητοί, και μόλις 17 Έλληνες. Και στην περίπτωση του Λυκείου, οι ώρες του τουρκόγλωσσου προγράμματος είναι περισσότερες από αυτές του ελληνόγλωσσου. Ταυτοχρόνως λειτουργούν 2 ιεροσπουδαστήρια, Κομοτηνή και Εχίνος, στα οποία το ελληνικό κράτος χορηγεί υποτροφίες. Οι δάσκαλοι λοιπόν του τουρκόγλωσσου προγράμματος ήταν απόφοιτοι της ΕΠΑΘ, είναι η Ειδική Παιδαγωγική Ακαδημία για τους Μειονοτικούς Δασκάλους που υπήρχε εδώ στη Θεσσαλονίκη, η οποία όμως καταργήθηκε από εισήγηση της κυρίας Δραγώνα και πλέον, όταν εξαντληθεί η επιτηρίδα των επαθητών δασκάλων, θα διδάσκουν εξ ολοκλήρου στα ελληνικά μειονοτικά σχολεία της Θράκης Τούρκοι δάσκαλοι από την Τουρκία, από όπου προέρχονται και τα βιβλία, όπως σας είπα, του τουρκόγλωσσου προγράμματος. Δεν είναι τυχαίο πως αρκετές φορές βλέπουμε σε αυτά τα βιβλία προβλήματα σε τουρκικές λύρες. Ερευνώντας στοιχεία για την τριτοβάθμια εκπαίδευση, πρέπει να σημειώσουμε ότι παλιότερα μικρός αριθμός μουσουλμάνων αποφοιτούσε από ελληνικά πανεπιστήμια επειδή προτιμούσαν τα τουρκικά. Αυτό συνέβαινε αφενός γιατί το τουρκικό προξενείο χρηματοδοτούσε τις σπουδές τους και αφετέρου είναι φυσικό όταν έχεις διδαχθεί μαθήματα όπως η φυσική, τα μαθηματικά, η χημεία στην τουρκική γλώσσα, να είναι πολύ πιο εύκολο να συνεχίσεις τις πανεπιστημιακές σπουδές σου στην ίδια γλώσσα και όχι να αναγκαστείς να χάσεις χρόνο ξαναμαθαίνοντας ελληνικά. Γι' αυτό το λόγο τα παιδιά της μειονότητας έφευγαν στην Τουρκία, όπου διασκορπίζονταν σε σχολές όλης της επικράτειας, ώστε να αφομοιωθούν καλύτερα, ενισχύοντας σιγά σιγά ακόμα περισσότερο τους δεσμούς και την επιρροή της Άγκυρας και πολλαπλασιάζοντας τις διόδους ενσωμάτωσής τους στην τουρκική κοινωνία. Συνέβαινε όμως, μετά την αποφοίτησή τους από τα τουρκικά πανεπιστήμια, πολλοί μουσουλμανόπαιδες της ελληνικής Θράκης να σταδιοδρομούν στην Τουρκία, συμπαρασύροντας έτσι και μειονοτικούς συγγενείς από την Ελλάδα. Η απώλεια των ατόμων αυτών από την ελληνική Θράκη δεν συνέφερε στην επεκτατική πολιτική της Τουρκίας, η οποία τους ήθελε και τους θέλει όλους μόνιμους κατοίκους της ελληνικής μας Θράκης. Γι' αυτό και τα τελευταία χρόνια κατέβαλε προσπάθειες με διάφορα μέσα να πείσει τους μουσουλμάνους να φοιτούν στα δημόσια ελληνικά πανεπιστήμια και να παραμένουν στην ελληνική μας Θράκη. Σε αυτή την επιδίωξη τους διευκόλυνε και η ψήφιση από το Ελληνικό Κοινοβούλιο του ερχόμενου σε αντίθεση με το Σύνταγμα των Ελλήνων νόμου Παυλόπουλου για την εισαγωγή των μουσουλμάνων της Θράκης στα ΑΕΗ και ΤΕΗ, αλλά και στο δημόσιο. Μεμόρια 2, 3, 8, 10, μεγάλος αριθμός μουσουλμάνων κατατάχθηκε σε σχολές όπως Ιατρική, Πολυτεχνείο και σε άλλες. Όλοι αυτοί οι νέοι επιστήμονες εγκαταστημένοι στην ελληνική Θράκη είναι προσδεμένοι έμεσα ή άμεσα στο άρμα της τουρκικής πολιτικής, πάσχοντες οι περισσότεροι από προξενική φοβία. Ταυτόχρονα όμως, το τουρκικό προξενείο Κομοτηνής πριμοδοτεί κάθε μειονοτική οικογένεια που θα στείλει ως φοιτητή το παιδί της στην Τουρκία, με την προϋπόθεση όμως να επιστρέψει στην ελληνική Θράκη μετά την πτήση του πτυχίου, έχοντας, όπως καταλαβαίνετε, απόλυτα εκτουρκισμένη συνείδηση. Σε όλα αυτά, το ελληνικό κράτος, απλός παρατηρητής, παραχωρεί ασίδωτα δικαιώματα στους μειονοτικούς, οι οποίοι ελεύθερα τις περισσότερες φορές τα καταχρώνται. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο που το χρονικό διάστημα που οι κεμαλιστές Τούρκοι είχαν δημιουργήσει προβλήματα στο Ισλαμικό κόμμα της Τουρκίας, ο Τούρκος βουλευτής του Ισλαμικού κόμματος της Ευημερίας, Χαλίλ Τσελίκ, σε ομιλία του που δημοσιεύθηκε στην εφημερίδα Γκιουναντίν, δήλωνε: είναι ένα καλό μήνυμα προς το τουρκικό προξενείο που πριν από λίγες μέρες έλεγε ότι καταπατούνται τα δικαιώματά του με τις δίκες που είχα για τις εφημερίδες. Δήλωνε λοιπόν ο Τούρκος βουλευτής Χαλίλ Τσελίκ: στην Ελλάδα η μουσουλμανική μειονότητα απολαμβάνει την ελευθερία της. Εμείς στην Τουρκία, παρόλο που είμαστε πλειοψηφία, δεν έχουμε τέτοια ελευθερία. Τελικά μήπως πρέπει να μεταναστεύσουμε στην Ελλάδα? Τα αποτελέσματα λοιπόν της ανυπαρξίας δημόσιων ελληνόγλωσσων σχολείων στα απομακροχώρια και της στήριξης του προγράμματος δίγλωσης εκπαίδευσης στα μειονοτικά σχολεία της Θράκης είναι τα ακόλουθα. Οι μειονοτικοί μαθητές δεν μιλούν ακόμα και σε μεγάλες ηλικίες ελληνικά,
και δεν μπορούν να συνεννοηθούν με τους δασκάλους τους, ειδικά αν είναι Πομάκοι και Ρωμά. Είναι συνήθιση η εικόνα που βιώνουμε ως δάσκαλοι μειονοτικών σχολείων του μαθητή που τρέχει να σου πει κάτι, θέλει να σου δηλώσει πως κάτι έγινε στο διάλειμμα, αλλά σταματά αμήχανα μπροστά σου και λέει «Αχ, κυρία, πώς να πω». Ή η εικόνα της τάξης, όπου οι μαθητές απλά σε κοιτούν, δεν συμμετέχουν, δεν έχουν απορίες, γιατί πολύ απλά δεν καταλαβαίνουν τη γλώσσα, ούτε του τουρκόγλωσσου, ούτε του ελληνόγλωσσου προγράμματος. Δεύτερον, για να κατανοήσει ο δάσκαλος του μειονοτικού σχολείου κάποια πάγια λάθη των δίγλωσσων μαθητών, πρέπει να ξέρει αναγκαστικά κάποια στοιχειώδη γραμματική της μητρικής του γλώσσας. Διαφορετικά, δεν θα μπορέσει να δικαιολογήσει και να διορθώσει συντακτικά κυρίως λάθη των μαθητών. Τρίτον, ακόμα είναι κοινή διαπίστωση στο ελληνόγλωσσο πρόγραμμα πως τα παιδιά δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν ρήματα στο σωστό χρόνο ή στη σωστή φωνή, ενεργητική ή παθητική. Και έτσι, όταν προσπαθούν να περιγράψουν κάτι, δεν είναι κατανοητός από τον δάσκαλο ούτε ο χρόνος που συνέβησαν τα γεγονότα που εξιστορεί το παιδί, ούτε ποιοι ήταν οι πρωταγωνιστές. Χαρακτηριστικό παράδειγμα έχει αναφέρει σε δασκάλα μαθητής μειονοτικού σχολείου το «Αμερική θα εφευρέθηκε Κολόμβος». Αυτό είναι εύλογο, καθώς τα παιδιά δεν έχουν ελληνικά ακουστικά ερεθίσματα που θα τους βοηθούσαν στην παραγωγή ελληνικού λόγου, καθώς μέσα στη διάρκεια της ημέρας δεν ακούν και δεν μιλούν ελληνικά στα χωριά που διαμένουν της ελληνικής μας Θράκης, αφού δεν υπάρχουν πλέον πουθενά ελληνόφωνες κάτοικοι. Ταυτόχρονα με τα παραπάνω συμβαίνει και το εξής τραγικό. Παρόλο που ο νομοθέτης, προβλέποντας αυτή την κατάσταση που περιγράψαμε παραπάνω, ορίζει με τον νόμο 2341 του 1995 οι ελληνόγλωσσοι δάσκαλοι που διορίζονται στα μειονοτικά χωριά να μένουν 12 μήνες το χρόνο στην έδρα διδασκαλίας τους για να περνούν την ελληνική γλώσσα και τον πολιτισμό συνεχώς, εν τούτης, κανένας ελληνόγλωσσος δάσκαλος δεν εφαρμόζει τον νόμο. Γι' αυτό λοιπόν, βασικός παράγοντας στην εκμάθηση των ελληνικών είναι ο ελληνόγλωσσος δάσκαλος να μένει μόνιμα στα πομακοχώρια όπου διδάσκει. Έτσι, θα μπορεί να έρχεται σε επαφή με τους μαθητές του 24 ώρες το 24ωρο. Χαρακτηριστικό παράδειγμα πάλι το χωριό του Μεγάλου Δερείου, στο οποίο δίδασκα και ζούσα μόνιμα. Πολλές φορές με τους μαθητές μου πηγαίναμε τα απογεύματα για ποδήλατο ή ψάρεμα στο ποτάμι. Καλλιεργούσαμε τους κήπους, μαζεύαμε μανιτάρια στο δάσος και τραγουδούσαμε στη χοροδία που είχαμε συγκροτήσει. Έτσι, δινόταν η ευκαιρία στα Πομακόπουλα να μιλήσουν και μετά το σχολείο ελληνικά με βιωματική προσέγγιση. Τέταρτον, επιπλέον οι γυναίκες μουσουλμάνες, κυρίως των ορεινών πομακικών χωριών, δεν γνωρίζουν ούτε λέξη ελληνική. Δεν μπορούν να συνεννοηθούν με τους ιατρούς των νοσοκομείων. Σπάνια σπουδάζουν και είναι καταδικασμένες σε κοινωνική απομόνωση που ευνοείται από το συντηρητικό χαρακτήρα της Ισλαμικής θρησκείας. Πέμπτον, τέλος, έχει αποδειχθεί στην πράξη μετά από χρόνια εφαρμογής του αποτυχημένου προγράμματος εκπαίδευσης μουσουλμανοπαίδων, το οποίο κατήγγειλε πρόσφατα για την αποτυχία του η ίδια η Ελμέροδόπης, πως είναι απόλυτα αντιεκπαιδευτικό να διδάσκονται μαθητές δημοτικού 4 διαφορετικές γλώσσες, τουρκικά, ελληνικά, αγγλικά και αραβικά για το Κοράνι. Και ακόμα χειρότερα, όταν οι μαθητές είναι Πομάκοι ή Ρωμά, να μην καταλαβαίνουν καμία από τις παραπάνω γλώσσες. Ολοκληρώνουμε δίνοντας κάποιες προτάσεις για τη μειονοτική εκπαίδευση, γιατί σε όλα αυτά υπάρχει λύση. Εκπαιδευτικές προτάσεις που θα συμβάλλουν στην ουσιαστική ενσωμάτωση της μειονότητας στην ελληνική κοινωνία και όχι στην περιθωριοποίηση με σκοπό τη χειραγώγησή της για αλότριους σκοπούς. Με βάση την παραπάνω ανάλυση, αν ως ελληνικό κράτος με στρατηγική πυγμή θέλουμε να προασπίσουμε την απόλυτη ελευθερία της εκπαιδεύσεως των μουσουλμανοπαίδων της ελληνικής Θράκης, προστατεύοντάς τα από το πνευματικό παιδομάζωμα που συντελείται μέσα από το Γενικό Τουρκικό Προξενείο Κομοτηνής, θα ήταν συνετό να υιοθετηθούν οι ακόλουθες προτάσεις. Πρώτον, εφόσον οι μουσουλμάνοι της Θράκης επιλέγουν ελεύθερα να ζουν στην Ελλάδα, για να είναι όπως επιβάλλει η συνθήκη της Λοζάνης
μόνο θρησκευτική μειονότητα και όχι κοινωνικά περιθωριοποιημένη ομάδα, όπως συμφέρει τις δυνάμεις που μεθοδεύουν την ομογενοποίησή της, οι μουσουλμανόπαιδες πρέπει να διδάσκονται όλα τα μαθήματα μόνο στα ελληνικά και να μπορούν να επιλέξουν ως δεύτερη γλώσσα την τουρκική ή την κομματική ή την ρωμανή. Και αυτό θα γίνει μόνο με την ίδρυση δημόσιων ελληνόγλωσσων σχολείων και στα ορεινά απομακροχώρια της Θράκης, όπου διαμένει η πλειοψηφία των μουσουλμάνων. Δυστυχώς, μέχρι και σήμερα το εκάστοτε Υπουργείο Παιδείας αρνείται πεισματικά την ίδρυση δημόσιων σχολείων αμοιβώς ελληνόφωνων, φοβούμενο τις αντιδράσεις του προξενείου και αγνοώντας μεγάλη μερίδα της μειονότητας, που πλέον επιλέγει με οποιοδήποτε κόστος να στείλει τα παιδιά της στα αμοιβώς ελληνόγλωσσα σχολεία. Δεύτερον, για όσο όμως το ελληνικό κράτος δεν θέλει να κάνει δημόσια σχολεία και συνεχίζει να μας προτείνει μόνο το μοντέλο της δήλωσης μειονοτικής εκπαιδεύσεως, έχουμε και γι' αυτό λύσεις. Πρώτον, επιστημονική καταγραφή της γλώσσας των Πομάκων και των Ρωμά, τη λεγόμενη γλώσσα Ρωμανή, με βάση όμως το ελληνικό αλφάβητο, καθώς αυτό αποτελεί τη βάση όλων των αλφάβητων όλου του κόσμου. Κατά συνέπεια, θα αναγνωριστούν αυτές οι δύο γλώσσες ως διδακτές μειονοτικές γλώσσες μέσα στα μειονοτικά σχολεία. Δεύτερον, διορισμός δασκάλων στα μειονοτικά σχολεία με τουλάχιστον 5 ετή προϋπηρεσία, ώστε να έχουν διδακτική εμπειρία τόσο στη διδασκαλία της ελληνικής ως δεύτερης γλώσσας, όσο και της διοίκησης των σχολικών μονάδων. Τρίτον, βασική προϋπόθεση για την τοποθέτηση των δασκάλων στα μειονοτικά σχολεία, η γραπτή εξέτασή τους σε θέματα μειονοτικής εκπαίδευσης, τρόπων διδασκαλίας σε δίπλωσα σχολεία, άρθρων σχετικών με τη συνθήκη της Λοζάνης και της Υπουργικής Απόφασης του 1978 περί καθηκόντων υποδιευθυντή στα μειονοτικά σχολεία. Τέταρτον, συγγραφή δίπλωσων ελληνοκομματικών, ελληνοτουρκικών και ελληνορωμανή βιβλίων που θα χρησιμοποιούνται ενιαία από το ελληνόφωνο και από το τερόγλωσσο κύκλο μαθημάτων. Συγγραφή ειδικού βιβλίου ιστορίας με θέματα καταγωγής και ιστορικών γεγονότων της μειονότητας. Ποιοι είναι οι Πομάκοι, ποιοι οι Τουρκογενείς, ποιοι οι Ρωμά και ποια ιστορική τους παρουσία και εξέλιξη από την αρχαία Ελλάδα ως και σήμερα στην ελληνική Θράκη. Έκτον, συγγραφή ελληνόγλωσσου βιβλίου θρησκευτικών. Έτσι, δεν θα συνδέει ο μαθητής της μειονότητας τη θρησκεία του με την τουρκική γλώσσα. Έβδομον, δημιουργία δίγλωσσου πεντατάξιου δημοτικού σχολείου και καθιέρωση μίας προπαρασκευαστικής τάξης, όπου όλα τα μαθήματα θα γίνονται στα ελληνικά, ώστε οι μαθητές να έχουν ομαλή μετάβαση στο γυμνάσιο. Όγδον, επιλογή ειδικών σχολικών συμβούλων, που θα καθοδηγούν παράλληλα τους δασκάλους και των δύο προγραμμάτων, καθώς αυτή τη στιγμή οι δάσκαλοι του τουρκόγλωσσου προγράμματος δρούν ανεξέλεγκτα. Ένατον, καθιέρωση πολυήμερων εκπαιδευτικών εκδρομών σε πόλεις της Ελλάδας και της Ευρώπης και αδελφοποίηση των μειονοτικών σχολείων με τα σχολεία της υπόλοιπης ελληνικής επικράτειας. Δέκατον, καθιέρωση της παρέλασης σε εθνικές επετείους, γιατί κυρίως ο δάσκαλος είναι φορέας διαμόρφωσης της εθνικής συνείδησης. Ενδέκατον, σωστή η κατάργηση της ΕΠΑΔ. Καλά έκανε η κυρία Δραγώνα και την κατήργησε το 2010, αλλά λανθασμένη αντικατάσταση των μειονοτικών δασκάλων όταν η επετηρίδα τους εξαντληθεί από δασκάλους προερχομένους από την Τουρκία. Προτείνουμε την υποχρεωτική φοιτηση των μειονοτικών δασκάλων στα παιδαγωγικά τμήματα δημοτικής εκπαίδευσης, όπως κάνουμε και εμείς όλες τις χώρες, όπου θα μπορούν να επιλέγουν στο 3ο και 4ο έτος φοιτησης μαθήματα διδακτικής μειονοτικών γλωσσών. 12. Δημιουργία θερινών κρατικών κατασκηνώσεων σε διάφορα μέρη της Ελλάδας για παιδιά μουσουλμάνων και χριστιανών. Κατά αυτόν τον τρόπο οι μουσουλμανόπαιδες της ελληνικής Θράκης θα ζήσουν με τα χριστιανόπουλα της υπόλοιπης Ελλάδας, θα παίξουν και θα απολαύσουν τις ομορφιές της ελληνικής φύσης. Έτσι θα σταματήσει αυτός ο μύθος του τουρκικού προξενείου που καλλιεργείται στα παιδιά της μειονότητας πως ο χριστιανός είναι εχθρός. 13. Δημιουργία τμήματων εκμάθησης ελληνικής γλώσσας και ιστορίας για γονείς της μειονότητας. 14. Πάνω απ' όλα, για να συμβούν όλα τα παραπάνω, είναι αναγκαίο να περιφρουρηθεί η συνθήκη της Λοζάνης και να σταματήσει η καταστρατήγησή της, ιδιαιτέρως από τη γείτονα χώρα. Η προκλητική ανοχή και ο νεοραγιαδισμός του ελληνικού κράτους
απέναντι στη γενιτσαροποίηση των Ελληνόπουλων της μειονότητας από το τουρκικό προξενείο Κομοτηνής, είτε από έλλειψη πυγμής, είτε για λόγους ψυχοθυρίας, δεν μπορεί να συνεχιστεί εφόσον κανένας Έλληνας δεν θέλει την κυπροποίηση της Θράκης και τη θρακοποίηση της υπόλοιπης Ελλάδας. Το 2010, μέσα σε αυτό το κλίμα που περιγράψαμε στο Μεγάλο Δέριο, οι μαθητές γράψαν μια εφημερίδα προσδιορίζοντας τα δικαιώματά τους και το τι είναι ως έθνος. Για πρώτη φορά κομμάτι μαθητές σε ένα πρόγραμμα και τουρκόγλωσσο και ελληνόγλωσσο τόλμησαν να αυτοπροσδιοριστούν. Συμμετείχα σε ένα διαγωνισμό της UNICEF, πήραν το δεύτερο βραβείο σε όλη την Ευρώπη. Μου ζήτησαν μια χάρη όταν γράψαμε αυτή την εφημερίδα. Να μην την πάρουν ποτέ στο σπίτι για να μην μάθουν οι γονείς τους και απειληθούν μετά από το προξενείο. Σας διαβάζω 2-3 σειρές από όλα τα παιδιά, 2-3. Μας λένε, έχουν τα ονόματα. Είμαστε από την Ελλάδα. Το χωριό μας βρίσκεται στη Θράκη, στον Εύρο. Είμαστε Ελληνίδες μουσουλμάνες. Οι μουσουλμάνοι χωρίζονται σε 2 ομάδες, τους Αλεβίτες και τους Σουνίτες. Εμείς είμαστε Αλεβίτες. Με λένε, έχει το όνομα. Είμαι Ελληνίδα μουσουλμάνα, Πομάκα και Σουνίτισσα. Αυτή είναι η ταυτότητά μου. Είμαι από το Μεγάλο Δέριο, ένα χωριό στα βουνά του νομού Εύρου. Με λένε, είμαι κι εγώ από το Μεγάλο Δέριο του νομού Εύρου. Πηγαίνω 5η τάξη. Είμαι Ελληνίδα Πομάκα, δεν είμαι χριστιανή, είμαι μουσουλμάνα. Στο σχολείο η κυρία Χαρά μας μαθαίνει να σεβόμαστε τους άλλους και να έχουμε αγάπη. Είμαι Ελληνίδα, όχι Τουρκάλα. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, καταρχήν ευχαριστώ για την υπομονή σας. Έδωσα περισσότερο χρόνο.